Καλησπέρα. Πάμε να κάνουμε ένα πολύ δύσκολο φαγητό με τεμπέλικο τρόπο και πολύ νόστιμο. Λοιπόν, θα πάρουμε 3 μεγάλα κρεμμύδια. Δεν θέλω να μου πάρετε εκείνα που κάνουν κανονικά για το στιφάδι, τα μικρά, τα στρόγγυλα. Όχι, θα μου πάρετε 3 μεγάλα, πραγματικά μεγάλα κρεμμύδια. Θα τα βάλετε 1-2 ωράκι στο νερό να μουλιάσουν για να φύγει η κάψα τους. Και σκορδάκι μπόλικο, το οποίο αν θέλουμε το ψιλοκόβουμε όπως το κάνω εγώ. Αν δεν θέλουμε να το ψιλοκόψουμε, το βάζουμε έτσι μέσα και μετά αν δεν το αντέχει το στομάχι μας κτλ. Το αφαιρούμε κιόλας. Εδώ τώρα φτιάχνουμε έναν απλό ζωμό κοτόπουλου. Θέλουμε να βράσει ίσα μισή ώρα να αρχίσει να βγάζει τις ουσίες του, το άρωμά του κτλ. Το θέλουμε με το λιπάκι του, βάζουμε μέσα αλατάκι και το νερό που βάλαμε για να μουλιάσουν τα κρεμμύδια, παιδιά. Ακούστε μου που σας λέω, έχει ενδιαφέρον. Θέλουμε ελαιόλαδο και αν δεν έχουμε ντομάτα να την τρίψουμε θα πάρουμε τα ντοματάκια τα ψιλοκομμένα και στην κονσέρβα και τι θα κάνουμε, θα τα κόψουμε και άλλο πιο μικρά κομμάτια. Είπαμε είναι απαιτητικό φαγητό, θα τα κόψουμε όσο πιο ψηλά μπορούμε τα κρεμμυδάκια μας. Το ίδιο θα κάνουμε όταν έρθει η ώρα τους και με τις σουκελίδες, με το σκόρδο. Εάν τις αντέχει το στομαχάκι μας, δεν θα ξεχάσουμε οπωσδήποτε να βάλουμε και πελτέ ντομάτας, 2 κουταλίτσες παρακαλώ, και 2 φύλλα δάφνης, καθώς επίσης θα βάλουμε ολόκληρο μπαχάρι και εγώ βάζω στη μύτη του κουταλιού τριμμένο μοσχοκάριδο για άρωμα. Θα ενισχύσω τη γεύση με ένα ζωμό λαχανικών. Το νερό είναι ήδη αλατισμένο και θα βάλω στο τέλος κουρκουμά. Δεν θα βάλω πιπέρι. Για να μας διευκολύνει λίγο στο κόψιμο το ντοματάκι, θα βγάλουμε τα ντοματάκια με ένα κουτάλι και θα αφήσουμε το ζωμό σε ένα σκεύος άλλο, ένα βαθύ πιάτο ξέρω εγώ, κάτι τέτοιο, ή ένα μπολάκι. Και εδώ έχω πάρει μισό φλιτζάνι του τσαγιού ελαιόλαδο, ρίχνω μέσα το κοτοπουλάκι να το τσιγαρίσω, θα ρίξω μέσα λίγο λίγο αλατάκι και είναι η ώρα να ρίξω τα μυρωδικά μου, δηλαδή μοσχοκάριδο. Αλλά προσέχω το περισσότερο από το μοσχοκάριδό μου να είναι πάνω στο κοτόπουλο, ώστε με τη ζέστη να η μυρωδιά του να γίνει πιο έντονη και όλα αυτά και να μην μου καεί, έτσι. Μετά πρέπει να το γυρίσω για 2-3 λεπτά το κοτοπουλάκι, δεν θα βάλω άλλο μοσχοκάριδο, ώστε να πάρει το χρυσαφένιο εκείνο χρώμα απ' έξω που χρειάζομαι. Μην το φοβάστε μέσα το κρεμμυδάκι να καραμελώσει, θα σας δείξω εγώ πότε είναι έτοιμο. Δείτε χρωματάκι που πήρε το κοτοπουλάκι. Είμαστε σχεδόν έτοιμοι. Λίγο να καραμελώσουν τα κρεμμυδάκια θέλουμε. Δείτε εδώ, από κόκκινα έχουν αρχίσει και γίνονται λευκά. Μόλις γίνουν τελείως διάφανα, είμαστε έτοιμοι να ρίξουμε μέσα τριμμένη ντομάτα. Ή αλλιώς με ένα μαχαίρι κοφτερό, αφυδατώνουμε όσο μπορούμε την ντομάτα από την κονκασέ και την ψιλοκόβουμε πολύ ψηλά κομματάκια. Μέσα το μπαχάρι, σε 2 λεπτά ρίχνουμε τη σάλτσα. Ανακατεύουμε και αφήνουμε 4-5 λεπτά να γλυκάνει. Τώρα είναι η ώρα που θα βάλουμε όμως και τον μπελτέ μέσα, για τον ίδιο ακριβώς λόγο, για να μην χρειαστούμε ζαχαρίτσα. Έτοιμος και ο μπελτές, μην το φοβάστε το μπελτέ. Είναι αυτός που θα μας
δώσει σώμα στη σάλτσα. Και αν ανακατευτεί έτσι επάνω λίγο στα υπόλοιπα υλικά μας και ανακατευτεί μαζί με το λαδάκι του, τότε παιδιά έχει άλλη χάρη, δεν το συζητάμε καν. Περιμένουμε 3 λεπτά από την ώρα αυτή με το ρολόι. Τώρα έχω ρίξει τον υπόλοιπο χυμό από την ντομάτα, από την κονκασέ. Λοιπόν, και θα ρίξουμε 2 ποτηράκια νερό, 500 ml. Έχω ρίξει το νεράκι, θα ανακατέψω. Βλέπετε, όλο αυτό σε μισή ώρα σε δυνατή φωτιά θα είναι έτοιμο. Μην ξεχνάτε, έχουμε προβράσει λίγο το κοτοπουλάκι μας, έτσι. Και πάμε στη διπλανή, θα το σκεπάσω εννοείται, και θα πάω στο ζωμό, τον οποίο θα ζεστάνω. Δεν θα κάνω ριζότο, δεν θα κάνω κάτι εξειδικευμένο. Θα βάλω τώρα λίγο κουρκουμά, μια κουταλίτσα του γλυκού. Και αν θέλουμε βάζουμε λίγο πιπεράκι για να ενεργοποιηθούν οι ευεργετικές του ιδιότητες. Αν δεν θέλουμε, υπάρχει ήδη από πριν που βάλαμε το ζωμό λαχανικών, έτσι. Και μέσα ριζάκι για πιλάφι. Οπότε σιγά σιγά ανακατεύουμε και περιμένουμε να μαλακώσει και να απορροφήσει τα υγρά. Μια κουταλιά της σούπας λάδι ξέχασα να σας πω να βάλετε. Εννοείται ότι ερχόμαστε ανατακτά χρονικά διαστήματα και ανακατεύουμε και τις δύο μας κατσαρόλες, έτσι. Εδώ μέσα στη φάδο, να πω ότι προσέθεσα και ένα φύλλο δάφνης εγώ. Σας δίνω ένα tip. Μόλις μαλακώσει εντελώς το ριζάκι μας, το δοκιμάζουμε εννοείται, και δεν έχουμε βάλει υπερβολικό νερό, και αυτό εννοείται. Το τραβάμε στην άκρη, το καπακώνουμε και μετά από 1/4 θα είναι σπυρωτό, θα το δείτε. Το ρύζι έχει την ιδιότητα ότι απορροφά, γι' αυτό και εκφύεται ανάμεσα σε ποταμούς. Λοιπόν, εδώ δείτε τι ωραίο πράγμα. Ω, παιδιά, είναι καραμελωμένα όλα. Ανοίγω το καπάκι και περιμένω 1 τεταρτάκι ίσα ίσα να ρουφήξει λίγο ζουμάκι, να εξατμιστεί, να κατέβει στα άθμη του νερού. Έχω βγάλει ένα κομματάκι για του λόγου τα αληθές και κοιτάξτε εδώ τι ωραίο λιώνει, παιδιά. Εδώ είναι ο δίσκος κοπής που είχα πριν τα ντοματάκια και όλα τα λαχανικά που χρησιμοποίησα, έτσι. Όταν το φαΐ μας βγάζει τέτοιες φουσκάλες μεγάλες, είναι σχεδόν έτοιμο. Μπορείτε να το κλείσετε, να το καπακώσετε με ένα καπάκι που να έχει τρυπούλα από πάνω, να φύγουν τα πολλά υγρά με αυτόν τον τρόπο, έτσι να εξοικονομήσετε και ρεύμα. Δείτε εδώ, το πιλάφι όσο πάει και φουσκώνει. Ξανακαπάκωσα και μετά από 10 λεπτά με το ρολόι θα είναι normal, θα τρώγεται. Δηλαδή θα είναι όπως πρέπει ένα πιλάφι. Εδώ το φαγάκι μου είναι έτοιμο, λιώνει, πιστέψτε με. Θυμάστε ένα κόλπο που μας έβαζε η μαμά μας στην κούπα, το ρύζι, τον αποδογυρνούσε και ήταν πυργάκι? Πάμε να το κάνουμε και αυτό. Πεπιεσμένο το ρύζι εννοείται καλά μέσα στο πυργάκι μας, στο ποτηράκι μας, και περιμένουμε σιγά σιγά να πέσει μόνο του, παιδιά. Θέλει κάνα 5 λεπτό να αρχίσει να πέφτει μόνο του, να ξεκολλήσει από τα τείχη του ποτηριού. Υπομονή. Ναι, γιατί πρέπει να έχετε υπομονή, βλέπετε. Και εδώ κάπου θα πέσει η σάλτσα, αλλά θα κάνω ένα ακόμα πυργάκι όπως πρέπει. Έτοιμη.